Λοιπόν, καλησπέρα Χρήστο. Καλησπέρα Δημήτρη. Δεν θα πω για το Live The Cat σε αυτό το επεισόδιο, θα κρατηθώ, δεν ξέρω, με νύχια και με δόντια και κάθε φορά κάτι έχω να πω για το Live The Cat. Αυτό έχουμε να πούμε ότι έχει νέα, αλλά δεν θα τα... Ήμουν πολλές φορές κάπου και εμφανίστηκε μια κυρία και βλέπει το κινητό μου και είχα μια γάτα στο κινητό μου, φυσικά την είχα. Μου λέει, αν σας ρωτήσω, λέει, έχετε γάτες? Λέω, φυσικά και έχω γάτες. Λέω, εσείς? Μου λέει, όχι. Λέω, γιατί? Λέω, γιατί δεν έχετε γάτα? Μου λέει, γιατί οι γάτες είναι πονηρές, οι γάτες κλέβουνε. Λέω, πού σας έχουν κλέψει? Στην πρέφα. Οι γάτες. Γιατί δεν κλέβουν. Οι γάτες είναι κυνηγοί, θηρευτές. Οπότε όταν βλέπουν κάτι θέλουν να το πάρουνε. Δυνατόν. Τέλος. Οι γάτες κλέβουνε. Τι άλλο το ακούσω? Και είναι επικριτική απέναντί σου. Ναι. Γιατί σκέφτεσαι τέτοια πράγματα γι' αυτό. Εμένα πάντως που με έχουν κλέψει, το μόνο να πω ότι δεν με έχουν κλέψει γάτες, με έχουν κλέψει άνθρωποι. Στους σημερινούς οι γάτες λατρεύτηκαν. Υπήρχε ένας Αμερικανός με το μαλλί το λίγο σαν το πορταρέα που ήταν, που αφιέρωσε το μετάλλιο στη γάτα του. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες έγιναν διάφορα σκάνδαλα. Ας πούμε, πρώτον, τέλειωσαν τα προφυλακτικά το πρώτο βράδυ. Δεν ξέρω. Ναι. Δεν δούλευε με τον Grindr. Όχι οι γάτες. Με λεοπαρδάδες πρέπει να βγουν πάνω στις βραβεύσεις. Δεν ξέρω, τι πιστεύεις εσύ? Καλησπέρα Χρήστο. Να με πάλι φυσικά. Λοιπόν, Χρήστο, έχουμε καιρό να πάμε στο στούντιο, οπότε σήμερα είναι μια ειδική ημέρα και έχουμε έρθει σε αυτό το βιβλιοπωλείο, στο Χαρτομάνι, στο Ωραιόκαστρο. Και οι λόγοι που διαλέξαμε το συγκεκριμένο χώρο είναι, ας πούμε, γιατί είναι βιβλιοπωλείο. Πες μου το δεύτερο λόγο. Κυρίως να πούμε ότι, όπως θες να βλέπω, το οποίο είναι cat friendly. Αυτός είναι ο δεύτερος λόγος, ότι είναι ένα safe περιβάλλον για γάτες. Ναι, είναι περίοδο αυτή, εργάζεται ένας γάτος, ο Ρόρι, ο οποίος είναι έτσι ένας μαυρούλης πάνθυρας, καλά το περιγράφω. Ναι. Έχει μπει στον καπιταλισμό, νιώθεις αυτός ο γάτος? Όχι, έχει πιάσει το νόημα της ζωής. Ναι. Εργάζεται, κολλάει ένσημα, είναι παραγωγικός. Εργάζεται, του κολλάνε ένσημα. Φυσικά. Ναι. Φαντάζομαι ένσημο και γατοτροφή θα πάει εδώ. Δεν ξέρω. Θα ήθελα βέβαια να ακούσω την ιστορία του. Εύα, καλώς ήρθες σε podcast. Έχεις ξαναπάει σε podcast? Ναι. Σε podcast μέσα στο ίδιο στο μαγαζί έχεις ξαναπάει? Όχι, δεν έχω παίξει ποτέ. Είναι παρθενική εμφάνιση. Λοιπόν, νομίζω πως το φοβερό με το Χαρτομάνι, το οποίο θα μετράει καμιά 25 χρόνια. 26 φέτος. 26. Ωραία. 2000. Ωραία, μου αρέσει. Στο χώρο αυτό τον έχουν αρωματίσει με την ενέργειά τους διάφορες γάτες και διάφορα ζώα, Αλλά επειδή είμαστε γατοφιλικό podcast, ας κάνουμε focus στις γάτες. Εντάξει. Πιστεύω ότι. Πόσες γάτες πιστεύεις ότι έχουν περάσει από το κατάστημα αυτό? Λοιπόν, το κατάστημα ήταν σε έναν άλλο χώρο που είχαν μεγαλώσει 4 γάτες. Ωραία, πάμε. Σε αυτό το χώρο έχουν μεγαλώσει 2 γάτες. Ωραία, δηλαδή. Και 2 σκυλιά. Είναι ένα καλό νούμερο, έτσι. Είναι καλό νούμερο, και ισορροπία. Μια καλή αναλογία, θα έλεγα. Αλλά επειδή είμαστε γατοφιλικό podcast, ας κάνουμε focus στις γάτες. Σίγουρα, όποιος έχει επισκεφθεί εδώ το χώρο, έχει μια δικιά του ανάμνηση από κάποια γάτα. Ναι. Εγώ θυμάμαι τον Γατούλη, ο οποίος έχει πάρει προαγωγή, αναβάθμιση και έχει πάει στα. Αναβαθμίστηκε, πήγε στο κανονικό σπίτι. Στο κανονικό σπίτι. Και τώρα τη θέση του έχει καταλάβει ο Ρόρι, ο οποίος είναι ένας υπέργος μαύρος πάνθυρας. Ναι. Και κάνουμε focus, είναι λοιπόν. σαν ένα μικρό πούμα. Ένα μικρό πούμα, θα λέγαμε. Απλώς και από νεύρα είναι λίγο σαν μικρό πούμα. Τα νεύρα του δεν είναι και τόσο καλά. Εντάξει. Ναι. Πες μας εντάχει λίγο την ιστορία του Ρόρι. Δηλαδή, πόσο τον πιστεύεις ότι πρέπει να είναι κάπου τώρα? Ο Ρόρι κατά την κτηνίατρό του είναι γύρω στα 5 με 6. Α, ναι. Εκεί. Έχει ήδη 1,5 χρόνο στο μαγαζί. Εμφανίστηκε το Σεπτέμβρη. Κάπου στην καραντίνα πρέπει να γεννηθεί. Όχι, μετά. Ναι, κάπου στην καραντίνα γεννήθηκε. Λίγο πριν την καραντίνα έχει γεννηθεί κανονικά. Α, και εμφανίστηκε στη γειτονιά σου εδώ πέρα. Ήτανε στον κάτω μαχαλά, από την κάτω πλευρά. Ναι. Έχει ίδια μαμά με τον άλλο το γάτο, το γατούλι. Α, ναι. Αλλά καμία σχέση χρωματικά. Αλλά καμία σχέση, γιατί έχουν άλλο μπαμπά. Ο άλλος έχει γκρίζο μπαμπά. Αυτός είχε έναν ολόιδιο. Ολόιδιος. Ο μπαμπάς ήταν ολόιδιος και πιο μεγαλόσωμος από αυτόν που είναι ήδη μεγαλόσωμος. Η μαμά ήταν το δημοσίο σχέσεων. Η μαμά ήταν το δημοσίο σχέσεων. Μακρύ τρίχη, κοντοπόδαρη, μαυρό άσπρη. Ωραία. Με μια απίστευτη μούρη.
κούκλα, Ναι. η οποία εδώ σε εμάς μόνο έχει γεννήσει 3 φορές. Πάμε. Ναι. Ναι. Αλλά ναι, αυτός ήρθε εδώ, στην αρχή δειλά, με τσαμπουκά πάντα, αλλά δειλός, έδιωξε τους άλλους γάτους. Είχαμε 5 γατιά εκείνη την εποχή εδώ πέρα, αδέλφια του από την ίδια μάνα Ναι. ήτανε, που ήταν γεννημένα εδώ πέρα. Sorry λίγο. Πάμε. Άλλαξε. Το έχω γυρίσει λίγο το πλάνο για να βλέπω τον γατούλι. Καλά κάνεις. Άλλωστε είναι πολύ ταραγμένος. Οπότε τι λέγαμε λοιπόν? Το ξέχασα. Ότι ο γάτος αυτός ήρθε και έδιωξε άλλες 4 γάτες που ήταν εδώ πέρα 5. Που ζούσαν τριγύρω από το... Ζούσαν τριγύρω, τους ταΐζαμε, μπαίναν μες στο μαγαζί, βγαίναν από το φοβικές, γιατί ήταν ξένες, δεν είχαν μεγαλώσει με ανθρώπους. Και μπήκε μέσα και τσουκου ξεκίνησε να καταλαμβάνει χώρο. Γενικά, στα μαγαζιά και πιο πολύ στα βιβλιοπωλεία, είναι πολύ εύκολο να μπει ένα ζώο. Με ποια λογική? Τα μαγαζιά είναι χώροι που έχουν πάντα ανοιχτή πόρτα. Ζεις εκεί μέσα πολλές ώρες από τη ζωή σου. Οπότε η γάτα βρίσκει τον τρόπο πάντα να φωλιάζει, να κρύβεται. Ας πούμε, μια μέρα τον βρήκα εδώ πίσω στη μικρή αποθήκη μέσα σε κάτι κούτες. Κοιμόταν, δεν είχα πάρει χαμπάρι εγώ. Οπότε βρίσκω πάντα την ευκαιρία και έρχονται και τρυπώνουν. Τώρα στον καναπέ θα είναι, στην καρέκλα θα είναι, στην καρέκλα του γραφείου, πάνω σε τετράδια, στην παραλαβή. Κοίτα, ίσως έχει σημασία το γεγονός ότι εδώ ζούσε ένας άλλος γάτος πριν. Οπότε είδε ότι είναι... Φιλικό. Έχει εδώ πέρα να πάμε. Δεν ξέρω. Εγώ νομίζω ότι οι γάτες είναι κατακτητικά όντα. Ναι. Ο στόχος τους δηλαδή είναι να κατακτήσουν εσένα. Εσένα σε κατέκτησαν και εσένα και το μαγαζί σου. Οπότε, ναι, νομίζω ότι είμαι ανοιχτή αρκετά σε αυτό. Πες μας λίγο κάποιες ιδιαιτερότητες του χαρακτήρα αυτού του γάτου. Ο γάτος αυτός είναι πάρα πολύ χαδιάρης. Ναι. Υπερβολικά χαδιάρης. Σπαστικά χαδιάρης. Δηλαδή μπορώ να το χαϊδέψω? Ναι. Μπορείς μόνο να το χαϊδεύεις. Ναι. Μπορείς να κάθεις εδώ και μόνο να το χαϊδεύεις. Το θέμα είναι ότι όχι. Πήγαινε. Θα πας τώρα εσύ να το χαϊδέψεις, αλλά πρέπει πάντα να περιμένεις. Να σε μυρίσει. Όχι. Ότι εκεί που το χαϊδεύεις παίρνει ένα ύφος απίστευτης ανακούφισης, ευχαρίστησης, ξέρω εγώ, ξαφνικά μπορεί να γυρίσει να σου ρίξει και μια. Δεν θέλω. Θες δεν θες, αυτό έχω. Ναι, οπότε εκεί που κάθεσαι εσύ έχεις χαλαρώσει εσύ σαν άνθρωπος, αυτός θυμάται ότι πρέπει να είναι σπαστικός και κάνει την κίνησή του. Καλά, τον αφήνω να κοιμηθεί τώρα, θέλω να τον τρομάξω. Κοιμάται και βλέπει και όνειρο, γιατί κουλάει τα πόδια του έτσι. Ναι. Κοιμάται πάντα βαθιά και πάντα βλέπει όνειρα. Το ζει, μπράβο. Αυτός η ιδιαιτερότητα που έχει γενικά είναι ότι έχει μίξες από γεννησιμιού του. Είναι μιξιάρης. Ναι, είναι μιξιάρης. Είναι από... Και δεν σε ανησυχεί αυτό λίγο? Κομμάτι. Έχουμε κάνει θεραπείες. Ναι. Οι γάτες που απομακρύνονται από τις μαμάδες τους πολύ μωρά παρουσιάζουν 2 ασθένειες οι οποίες κουβαλάνε. Αυτοί που κάνουν τσίμπλες και πρέπει να τους χορηγηθεί η αγωγή, γιατί αλλιώς μπορεί να πεθάνουν από αυτό. Ο Έρικ είναι τσιμπιάρης. Ναι, όχι. Μπορεί να χάσουν τα μάτια τους. Κάνουν έκρηση και μπορεί να χάσουν τα μάτια τους. Και η άλλη είναι αυτή που έχει εδώ το παιδί, που κάνει μίξες στο ορεινικό τους, το οποίο κανονικά πρέπει να σου δίνεις μια αγωγή, αλλά αυτός δεν τη δέχεται την αγωγή. Οπότε έχει περίοδο με υφέσεις και... Είναι ας πούμε εγώ που έχω αλλεργική ρινίτιδα. Ακριβώς, έτσι είναι και αυτός. Απλώς αυτός ομολάει τις μίξες του στο μαγαζί και πρέπει να τις καθαρίζεις. Δεν έχει μάθει ακόμα το χαρτομάντιλο γενικά. Ωραία. Αυτό. Και έχει και ένα, θα το πω εγώ, στρες. Ναι. Που όταν περνάει η στρεσογόνα περίοδο, δεν ξέρω ποια είναι αυτή, όπως τον είδατε, είναι λίγο πιο ζεν, γλύφεται έντονα σε κάποια σημεία. Ήταν 3 τα σημεία, τώρα έχουμε περάσει και το έχουμε μειώσει το 1 και κόβει τις τρίχες του. Εγώ νόμιζα ότι είχε δερματικό. Αυτό το έχω διαβάσει και για άλλες γάτες, ναι. Πολλές γάτες. Εγώ νόμιζα ότι είχε δερματικό πρόβλημα. Ερχόταν οι πελάτες μου λέγανε έχει τέτοιο, έχει εκείνο, έχει απ' άλλο. Κάναμε αγωγή, χάπια, σκουλίκια, τέτοια εκείνα και τελικά καταλήξαν ότι το μόνο που μας πιάνει είναι λαδάκι μαριχουάνας. Μόνο αυτό μας πιάνει. Αμερακλής. Ναι, το οποίο δεν θέλει να το τρώει, γιατί είναι πάρα πολύ πικρό και μυρίζει πάρα πολύ. Γλύφει. Ναι, εγώ το βάζω. Το βάζω πια στο τρίχωμά του, οπότε δεν γλύφεται πια εκεί. Έτσι, κατάλαβα. Ωραία ιδέα. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Τι να σε πω. Και πώς θα πάει με την εξυπηρέτηση πελατών εδώ πέρα? Ποιες είναι οι σχέσεις του με τους πελάτες? Έχει αναπτύξει κάποιες έτσι? Ναι, έχει φίλους πολύ. Αγαπάει πολύ τους άντρες. Ναι. Πάει, τους λύνει τα κορδόνια. Γιατί ό,τι έχει κορδόνι είναι για να παίξουμε. Ναι. Και γενικά δεν είναι φιλικός πάρα πολύ, αλλά
αγαπάει Ναι, τα κατά αγοράκια. περιόδους μπορεί έτσι να... Ναι, κατά περιόδους είναι ανάλογα με τα κέφια του. Γενικά, είναι ένα γατί που είναι ανάλογα με τα κέφια του. Τέλεια. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, έτσι. Για τη φιλοξενία, για την ιστορία του γατούλη. Ναι. Για τα Εμείς πάντα. ευχαριστούμε που ήρθατε. Πολύ χαρήκαμε. Πάμε στα νέα της ημέρας, ναι. Οκ, πάμε. Πραγματικά είσαι λίγο boomer στο θέμα αυτό. Δεν φανταζόμουν ποτέ θα το έλεγα αυτό, αλλά και όμως το λέω. Λοιπόν, Χρήστο. Αυτά λοιπόν η ιστορία του Ρόρι, του μαύρου πάνθυρα του Δωρεοκάστρου. Ναι. Πώς αισθάνεσαι με αυτή τη γατοϊστορία που έμαθες? Πιστεύω ότι αξίζει στις γάτες να παίρνουν τέτοιους ρόλους και εύχομαι όλες οι γάτες να έχουν δουλειά. Να απορροφηθούν το καπιταλιστικό σύστημα. Όχι, ρε. Ναι. Λοιπόν, ξέρω την αδυναμία που έχεις στα χταπόδια. Έχω. Κρατιέσαι, κάθεσαι. Ναι. Η Καλιφόρνια είναι λοιπόν η δεύτερη πολιτεία των Ηνωμένων Πολιτειών που απαγορεύει την καλλιέργεια χταποδιών. Το λέω καλά? Farming, ποια είναι η λέξη σωστή? Ναι, εκτροφή. Πάηθνηση, παύλα, ναι. Χταποδιών. Farming. Τι λες? Ναι. Πώς αισθάνεσαι γι' αυτό? Μ' αρέσει πάρα πολύ. Επιτέλους, οι άνθρωποι καταλαβαίνουν τη συνείδηση ορισμένων ειδών. Εγώ έχω να σου πω λοιπόν ότι σε αυτή την νηστεία δεν θέλω καθόλου χταπόδι να φάω. Δηλαδή, στεναχωριέμαι πάρα πολύ. Και μετά από εκείνο το ντοκιμαντέρ, ο δάσκαλός μου το χταπόδι δεν λεγόταν. Ναι. Γενικότερα, το χταπόδι είναι ένα πράγμα το οποίο μπορούμε να μιλάμε για ώρες, διότι κάθε φορά έχει κάτι καινούργιο να μας εκπλήξει πέρα από την ανατομία του και τη φυσιολογία του. Αυτό λοιπόν αυτό και τα χέλια, έτσι. Ναι. Πιστεύω ότι αν κάτι στήσουμε να ακούσουμε και να παρατηρήσουμε αυτά τα είδη και άλλα, φυσικά απλά τώρα αυτά αναφέρουμε. Ναι. Λοιπόν, πηγή BBC. Αγγλία. Λοιπόν, η Αγγλία ξέρουμε ότι εκεί λοιπόν ζει ο αγαπημένος μου γάτος, ο οποίος είναι ο Larry the Cat. Δεν θα πω για το Larry the Cat σε αυτό το επεισόδιο, θα κρατηθώ, δεν ξέρω, με νύχια και με δόντια και κάθε φορά κάτι έχω να πω για το Larry the Cat. Αυτό έχουμε να πούμε ότι έχει νέα, αλλά δεν θα τα αναφέρουμε. Λοιπόν, να τρέξετε. Θα πω λοιπόν για τον Γκάσπερ, ο οποίος είναι ένας γατούλης ασπρόμαυρος φουντωτός. Συγγνώμη τώρα, κοίταξε εδώ πέρα αυτό το όνειρο. Τι κύριος είναι αυτός? Το οποίο η δουλειά του δεν είναι τέτοιο, δεν κόβει εισιτήρια, αλλά είναι να είναι επιβάτης στα λεωφορεία της πόλης. Άρα δεν κάνει δουλειά γραφείου. Όχι. Στη γραμμή 3 λοιπόν, πώς είναι εδώ πέρα μας, 3 δεν πάει στο Φίνικα, στη Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω. Φίνικα κάπου εκεί νομίζω πηγαίνει. Λοιπόν, στη γραμμή 3 λοιπόν του Πλίμουθ, όποιος βρίσκεται εκεί, αξίζει να ανέβει σε αυτό το λεωφορείο, γιατί εκεί υπάρχει ο γάτος Κάσπερ, που έχει όχι μία, 2 θέσεις για το αρέσει να κοιτάει από το παράθυρο. Είναι καταπληκτικός. Εντάξει. Θα έπαιρνα σίγουρα το λεωφορείο στο Πλίμουθ. Είμαι έτοιμος να πάρω το λεωφορείο στο Πλίμουθ. Αυτός δεν κόβει εισιτήρια. Βάζει τον κόσμο να κόβει εισιτήρια για χάρη του. Δεν ξέρω καν αν ασχολείται με τα εισιτήρια. Δηλαδή, απλά είναι δικό του. He owns the bus. Δεν ξέρω. Αυτό νομίζω ότι είναι το σωστό. Τέλειος. Έχω ένα πάρα πολύ αστείο post από τον BuzzFeed λοιπόν, που είναι η ιστορία εξής. Cat owners, δηλαδή οι γατοϊδιοκτήτες, μοιράζονται ιστορίες με κανόνες που τους έχουν θέσει οι γάτες στο σπίτι. Τέλειο. Λοιπόν, κάθε πρωί λέει ένας κύριος ότι έχει μια γάτα που είναι φυσικά τι άλλο, πορτοκαλί. 10 λεπτά πριν χτυπήσει το ξυπνητήρι, δεν ξέρω πώς το νιώθει και το υπολογίζει, κάπως θα το υπολογίζει, ανεβαίνει πάνω στο στήθος του και του ζητάει να τον χαϊδέψει και να κάνουν διάφορες γατοζουζουνιές. Άρα λοιπόν. του θέτει υποχρεωτικό petting. Ναι. Petting hour. Ναι. Και λέει ότι ακόμα αν τύχει να κοιμάται λίγο με τα μούτρα προς τα κάτω ή δεν το έχει γυρισμένη την πλάτη, τον κάνει με το πόδι στην πλάτη για να γυρίσει και να κολλήσει τη μούρη του στη μύτη. Αυτό. Παρακαλώ, έχεις υποχρέωση να το κάνεις. Πώς σου φαίνεται αυτό? Βέβαια δεν ξέρω αν τον ικανοποιεί το 10 λεπτό, δηλαδή 10 λεπτά πριν χτυπήσει το ξυπνητήρι. Εγώ πιστεύω ότι ο γατούλης μπορεί να θέλει και λίγο παραπάνω. Λοιπόν, μια πολύ ωραία ιστορία. Η γάτα λέει
πηγαίνει, όταν με το που ανοίγει η πόρτα και εμφανίζεται κάποιος ξένος στο σπίτι, πηγαίνει και του χτυπάει το πόδι και το ζητάει να τον πάρουν αγκαλιά για να τους μυρίσει το στόμα. Ναι. Το έχεις παρατηρήσει αυτό? Σου μυρίζει σαφάρι το στόμα? Γάτος οδοντίατρος είναι αυτό. Εμένα ο μικρός θέλει να μυρίζει το στόμα μου. Ναι, Δηλαδή τι έχω φάει. Ναι, εννοείται. Και αφού διάβασα την ιστορία αυτή, Σε ελέγχει εκεί. τι έχω φάει, Έχει πέσει έλεγχος και δείκτης υγείας και δείκτης κατανάλωσης. Αλλά μπορεί να μην του αρέσει αυτά που έχω φάει. Δεν Δηλαδή έχει μπορεί να... σημασία. Ναι, Ξέρουμε. ωραία. Μου φαίνεται ωραία πάνω. Ωραίο χούι αυτό που έχει Ναι. αναπτύξει. Μπράβο. Διαβάζω ότι στην Ιαπωνία λοιπόν υπάρχει η εξής παράδοση, ότι σέβονται πάρα πολύ το μέρος που επιλέγονται οι γάτες για να καθίσουν. Φυσικά δεν τις σηκώνουν ποτέ. Και αν κάποια γάτα καθίσει στα πόδια κάποιου, αυτός φυσικά δεν μπορεί να σηκωθεί μέχρι να φύγει η γάτα από μόνη της. Αυτό είναι Δίκαιο. παιδεία, ναι, εννοείται. Πολύ. Πολύ δίκαιο. Τέλος. Ένα παιδάκι εδώ πέρα λέει ότι η γάτα του τη στείνει στην πάνω μεριά της εσωτερικής σκάλας, και ξέρεις που γυρίζει, δηλαδή ένα κομμάτι ανεβαίνει, έχει μετά δεύτερο που στρίβει. Εκεί λοιπόν στο ενδιάμεσο της γάτας, στην κορυφή, ανεβαίνει και απαιτεί να πας και να τον χαϊδέψεις. Νομίζω το κάνει και για να επιτηρεί. Σίγουρα, γιατί έχει οπτικό πεδίο τώρα και πάνω και κάτω. Ναι, Ξέρει ναι. τι γίνεται. Και οπότε εκεί φαίνεται και σου λέει: αν έρχεσαι από πάνω, έλα με χαϊδέψει. Αν έρχεσαι από κάτω, έλα με χαϊδέψει. Ακριβώς. Οπότε, ναι. Και νομίζω ότι είναι, ας πούμε, ότι εντάξει, έχω καλύψει την έννοια, την αίσθηση, την ανάγκη της περιέργειας. Δηλαδή, βλέπω ποιος ανεβαίνει, ποιος κατεβαίνει και τώρα θέλω να χαϊδευτώ. Ελάτε. Λοιπόν, στο Οχάιο ένας άντρας κάλεσε το 911, την αστυνομία, δεν είναι αυτό, γιατί ένιωθε ότι η γάτα του τον κοιτούσε σαν να της χρωστάει χρήματα. Ήμουν πολλές φορές κάπου και εμφανίστηκε μια κυρία και βλέπει το κινητό μου και είχα μια γάτα στο κινητό μου, φυσικά την είχα. Μου λέει: άρα σας ρωτήσω, λέει, έχετε γάτες? Λέω: φυσικά και έχω γάτες. Λέω: εσείς? Μου λέει: όχι. Λέει: γιατί? Λέω: γιατί δεν έχετε γάτα? Μου λέει: γιατί οι γάτες είναι πονηρές, οι γάτες κλέβουνε. Λέω: πού σας έχουν κλέψει? Στην πρέφα. Σε έχουν κλέψει το ζύγι. Οι γάτες. Γιατί δεν κλέβουν. Οι γάτες είναι κυνηγοί, θηρευτές. Οπότε όταν βλέπουν κάτι θέλουν να το πάρουνε. Αν είναι δυνατόν. Τέλος. Οι γάτες κλέβουνε. Τι άλλο το ακούσω? Και είναι επικριτική απέναντί σου. Ναι. Γιατί σκέφτεσαι τέτοια πράγματα γι' αυτό. Εμένα πάντως που με έχουν κλέψει, το μόνο να πω ότι δεν με έχουν κλέψει γάτες, με έχουν κλέψει άνθρωποι. Λοιπόν, και φυσικά στους Ολυμπιακούς Αγώνες το χάσαμε αυτό. Ότι ο Κινέζος είναι αυτός. Καλά, στους σημερινούς οι γάτες λατρεύτηκαν. Υπήρχε ένας Αμερικανός με το μαλλί το λίγο σαν το πορταρέα που ήταν, που αφιέρωσε το μετάλλιο στη γάτα του. Και υπάρχει ένας άλλος, λοιπόν, θα σου πω πώς λέγεται αυτός, ο Κινέζος αθλητής Jin Boyang, ο οποίος ανέβηκε με την φουντωτή του γάτα πάνω στο βάθρο. Γιατί τι κέρδισε? Κέρδισε το ασημένιο. Μαζί με τη γάτα ανέβηκε ο τύπος. Ωραία. Άρα λοιπόν, θες να κάνεις κάτι για τη γάτα σου, ανέβα μαζί της πάνω στο βάθρο. Βέβαια, θα μου πεις, είναι δικιά του η γάτα, είναι αυτή η γάτα που μπήκε μέσα την ώρα που. δεν ξέρω. Εγώ δεν πιστεύω ότι την έφερε από την Κίνα. Δηλαδή τώρα μπορεί ο αθλητής να φέρει από την Κίνα τη γάτα του. Δεν νομίζω. Νομίζω ότι ήταν αυτή η γάτα που Η εμφανίστηκε φουντωτή. στον χώρο. Ωραία. Πολύ καλά τις Υπήρχε μια κάνανε. γάτα που εμφανίστηκε μέσα στο χώρο επιδείξεων. Ναι. Ναι, να σου πω, ξέρεις τι. Πολύ καλά τους κάνανε, γιατί στους Ολυμπιακούς Αγώνες γίνανε διάφορα σκάνδαλα. Ας πούμε, πρώτον, τέλειωσαν τα προφυλακτικά το πρώτο βράδυ. Δεν ξέρω. Ναι. Δεν δούνε με τον Grindr. Όχι οι γάτες. Με λεοπαρδάδες προλαβούνε πάνω στις βραβεύσεις. Δεν ξέρω, τι πιστεύεις εσύ? Καλά τους κάνουνε. Ακούσε εκεί. Λοιπόν, Χρήστο, αυτά ήταν λοιπόν για σήμερα. Πιστεύω ότι δεν της άξιζε καν η δεύτερη θέση. Ναι, έπρεπε να πάρει την πρώτη. Δηλαδή, οκ, ναι. Αυτό. Λοιπόν, Χρήστο, αυτό ήταν. Κάνας μια αποφώνηση. Αυτό ήταν ένα ακόμα και ιδιαίτερο podcast του «Οι γάτες δεν τρώνε από κάτω». Μέχρι την επόμενη φορά να κάνουν like, subscribe. Πέρα από αυτά, ελπίζω να είναι όλοι καλά και να έχουν χρόνο και διάθεση να ακούνε αυτά που λέμε. Γιατί μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά. Τα φιλιά μου.